Το μικρόφωνο, ναι. Εάν κάποιος θέλει μπορείτε να ανοίξετε στον 28ο ψαλμό. Μια προσευχή του Δαβίδ. Αλληλούια. Ψαλμός 28. Σε σένα θα κράξω, Κύριε, φρούριό μου. Μη σιωπήσεις σε μένα. Μήποτε σιωπήσεις σε μένα και εξομοιωθώ με εκείνους που κατεβαίνουν στο λάκκο. Άκουσε την φωνή των δεήσεών μου όταν κράζω σε σένα, όταν υψώνω τα χέρια μου προς τον ναό σου τον Άγιο. Μη με σύρεις με τους ασεβείς και με εκείνους που εργάζονται ανομία, οι οποίοι μιλούν για ειρήνη με τους κοντινούς τους, έχουν όμως κακία μέσα στις καρδιές τους. Δώσε σε αυτούς σύμφωνα με τα έργα τους και σύμφωνα με την πονηρία των πράξεών τους. Σύμφωνα με τα έργα των χεριών τους δώσε σε αυτούς. Απόδωσε σε αυτούς την ανταμοιβή τους. Επειδή δεν προσέχουν στις πράξεις του Κυρίου και στα έργα των χεριών του, θα τους καταγκρεμίσει και δεν θα τους ανοικοδομήσει. Ευλογητός ο Κύριος, επειδή άκουσε τη φωνή των δεήσεών μου. Ο Κύριος είναι δύναμή μου και ασπίδα μου. Σ' Αυτόν έλπισε η καρδιά μου και βοηθήθηκα. Γι' αυτό αγαλίασε η καρδιά μου και με τις οδές μου θα τον υμνώ. Ο Κύριος είναι δύναμη του λαού του. Αυτός είναι και υπεράσπιση της σωτηρίας του χρησμένου του. Σώσε το λαό σου και ευλόγησε την κληρονομιά σου και πίμανέ τους και ύψωσέ τους μέχρι τον αιώνα. Διαβάζω άλλη μια φορά το τελευταίο εδάφιο. Σώσε το λαό σου και ευλόγησε την κληρονομιά σου και πίμανέ τους και ύψωσέ τους μέχρι τον αιώνα. Αμήν. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Δεν ξέρω αν έχετε προσέξει ποτέ αυτό το ψαλμό μέσα στη γραφή, αλλά ο Δαβίδ προσεύχεται στον Κύριο για κάτι τόσο συγκεκριμένο και ξεχωριστό, που πιστεύω ότι σήμερα θα πρέπει να μας κάνει εντύπωση. Πριν συνεχίσω θέλω να πω το εξής, ότι υπάρχουν κάποια πρόσωπα στην Αγία Γραφή που η πνευματική του ζωή σημειώνεται από τον Κύριο και περιγράφεται με ιδιαίτερο τρόπο. Στην Καινή Διαθήκη το μεγαλύτερο κομμάτι το παίρνει η ζωή του Αποστόλου Παύλου. Όμως στην Παλαιά Διαθήκη δεν είναι μόνο ένα πρόσωπο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και ο Μωυσής, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε και για τον Αβραάμ, αν και λίγο λιγότερο το πόσο περιγράφεται η σχέση του με τον Κύριο, αλλά σίγουρα ένα πρόσωπο που έχει μια ιδιαίτερα ξεχωριστή θέση και η κοινωνία του με τον Κύριο περιγράφεται και βγαίνει στην επιφάνεια, είναι ο Δαβίδ. Και ο Δαβίδ είναι ένας ιδιαίτερος άνθρωπος του Θεού, θα έλεγα, είναι ένας μοναδικός άνθρωπος του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη. Είναι το μοναδικό πρόσωπο για το οποίο η Γραφή λέει ότι το Πνεύμα του Θεού ήρθε πάνω του από αυτό το σημείο και εφ' εξής. Και στην πραγματικότητα ο Δαβίδ στην Παλαιά Διαθήκη είναι τύπος του αναγεννημένου χριστιανού στην Καινή Διαθήκη. Γι' αυτό και όλη του η ζωή με τον Κύριο και η σχέση του με τον Κύριο περιγράφεται με λεπτομέρειες, θα μπορούσαμε να πούμε. Όλο το προφητικό χρήσμα που ήταν πάνω του είναι αφιερωμένο και προσδιορισμένο στον Ιησού Χριστό και όλη η ζωή του καθώς περιγράφεται είναι μια μαρτυρία και οικοδομή για τη ζωή των πιστών σήμερα που θέλουν να ζήσουν με τον ίδιο τρόπο που έζησε ο Δαβίδ, όχι να ζήσουν με τη θρησκεία αλλά να ζήσουν με τον Κύριο. Ξέρετε ότι ο Δαβίδ ήταν το πρόσωπο που έζησε σε κοινωνία με τον Κύριο, ήταν το πρόσωπο που άλλαξε τη λατρεία στο λαό Ισραήλ, έφερε τη λατρεία σύμφωνα με τη δική του σκηνή που στηρίζονταν στην επικοινωνία με τον Θεό και όχι στους τύπους. Θυμάστε τα λόγια του, ξέρω ότι δεν ευαρεστείσαι στα σφαχτά, δεν ευαρεστείσαι σε όλα αυτά που κάνουμε, αλλά θέλεις την καρδιά αυτού που ταπεινώνεται μπροστά σου. Και έτσι ο Δαβίδ έχει μια ξεχωριστή θέση και επίσης μπορούμε να θυμηθούμε ότι ο Δαβίδ είναι το πρόσωπο που ξεκίνησε από το τίποτα και έφτασε τα σχέδια του Θεού να εκπληρωθούν στη ζωή του, υπηρέτησε τη βουλή του Θεού στη γενιά του. Αμήν. Κάτι
που για λίγους ανθρώπους του Θεού θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε πλήρως. Όμως ο Δαβίδ υπηρέτησε τη βουλή του Θεού στη γενιά του. Και με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο ή και με όλους μαζί, ο Δαβίδ είναι ένας τύπος για μας και σήμερα το πρωί θα ήθελα να το δούμε με αυτόν τον τρόπο και να ανοίξει μπροστά μας η σχέση αυτού του ανθρώπου με τον Θεό, έτσι ώστε να γίνει ένα παράδειγμα και ευκαιρία για το έργο του Αγίου Πνεύματος στην καρδιά μας, για οικοδομή στην καρδιά μας, να ζήσουμε με τον ίδιο τρόπο. Έτσι ο Δαβίδ προσεύχεται στον 28 ψαλμό και προσεύχεται κάτι τόσο συγκεκριμένο και ξεχωριστό. Και η προσευχή του είναι κάτι που πολλές φορές πιστοί της Καινής Διαθήκης δεν θα το σκεφτόντουσαν ποτέ για τη δική τους τη ζωή και για την προσευχή τους. Κοιτάξτε ποια είναι η προσευχή του πάνω στην οποία στηρίζονται όλα τα υπόλοιπα. Κύριε, προσεύχομαι σε μένα μη σιωπήσεις. Μην σταματήσεις να μου μιλάς, γιατί θα εξομοιωθώ με τους νεκρούς. Αυτή είναι η προσευχή του. Αυτή είναι η αίτησή του μπροστά στον Θεό. Κύριε, μην σιωπήσεις. Σήμερα το πρωί προσεύχομαι μέσα στην καρδιά μου ο Κύριος να βάλει στη δική σου την καρδιά αυτή την προσευχή. Και να στρέψεις την καρδιά σου και τα μάτια σου στο Χριστό και να πεις, Κύριε, μην σιωπήσεις. Θα μου πεις γιατί αυτή η προσευχή είναι τόσο σημαντική. Γιατί καταρχήν έτσι όπως λέει ο Δαβίδ, όταν ένας άνθρωπος δεν έχει το λόγο του Κυρίου στην καρδιά του, είναι νεκρός. Αν και ζει, είναι νεκρός. Όταν ένας άνθρωπος δεν έχει το λόγο του Κυρίου στην καρδιά του, τότε σε αυτόν δεν υπάρχει ζωή. Γιατί η ζωή είναι στο λόγο του Κυρίου. Ξέρω ότι έχουν μεγαλώσει γενιές χριστιανών που δεν έχουν καμία εμπειρία, καμία θεολογία και σαν συνέπεια καμία επιθυμία και προσευχή να λάβουν το λόγο του Κυρίου στην καρδιά τους. Και αρκούνται μόνο με θεολογία στο μυαλό. Όμως πρέπει να ξέρετε ότι αν θέλει ένας άνθρωπος να ζήσει στα σχέδια του Θεού, θα πρέπει να λάβει ζωή από τον Κύριο, ζωή που έρχεται μόνο καθώς ο λόγος του Κυρίου έρχεται στην καρδιά του. Και πρέπει να ξέρετε ότι το σχέδιο του Κυρίου είναι εκείνος να μιλάει μέσα στην καρδιά του κάθε παιδιού του. Ο Χριστός είπε στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στο 10ο κεφάλαιο, τα πρόβατα τα δικά μου ακούνε τη φωνή μου και με ακολουθούν. Με κάποιο τρόπο που στην πραγματικότητα δεν μπορεί να εξηγηθεί πώς, δεν είναι μια συγκεκριμένη εμπειρία, δεν είναι ένας συγκεκριμένος τρόπος, αλλά με κάποιο μυστηριώδη τρόπο, διά του Αγίου Πνεύματος, ο Χριστός θέλει να μιλάει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων του. Γιατί όταν μιλάει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων του, τότε μπορεί να μορφώσει τη ζωή τους. Βλέπεις, γνωρίζοντας τη θεολογία, ακόμη και αν λαμβάνεις χρησμένη διδασκαλία, αυτό που θα γίνεται είναι μέσα στην καρδιά σου θα χτίζεται το περιβάλλον. Θα χτίζεται το περιβάλλον του Θεού, για να μπορείς να έχεις προσωπική επικοινωνία με τον Κύριο. Χρησμένη διδασκαλία θα χτίζει στην καρδιά σου το περιβάλλον, για να μπορείς να έχεις προσωπική επικοινωνία με τον Κύριο. Και η προσωπική σου επικοινωνία με τον Κύριο θα φανερώνεται σε δύο σημεία. Από τη δική σου τη μεριά, πρόσεξε, δεν θα είναι απλά να κάνεις προσευχή, αλλά από τη δική σου τη μεριά είναι να μιλάς στον Κύριο και να έχεις τη βεβαιότητα ότι σε ακούει. Να γνωρίζεις ότι σε ακούει. Και από τη μεριά του Κυρίου είναι ο Κύριος να μιλάει στην καρδιά σου. Βλέπεις, ένας λόγος από τον Κύριο μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου για πάντα. Ένας λόγος από τον Κύριο μπορεί να φέρει τέτοιο φως και αποκάλυψη που να αλλάξει τα όνειρά σου. Αυτά που είναι τα πιο επιθυμητά στην καρδιά σου για να τα ζήσεις. Ένας λόγος από τον Κύριο μπορεί να ανοίξει τον οραματισμό σου, να ανοίξει τους ορίζοντές σου. Βλέπετε, πολλά από τα όνειρά μας είναι περιορισμένα στο παρελθόν μας. Τι έχουμε ζήσει, ποιοι είμαστε, ποιες είναι οι δυνατότητές μας, σύμφωνα με τα βιώματά μας, με τις εντυπώσεις μας για τον εαυτό μας και πολλές φορές και με τις γνώμες των άλλων. Με βάση αυτό ονειρευόμαστε. Με βάση αυτό
αυτό. Ζούμε στην δυτική πλευρά του βουνού και το όνειρό μας είναι κάποτε να φτάσουμε στην κορυφή και να δούμε την Ανατολή και να δούμε τη θάλασσα. Αυτό είναι το όνειρό μας. Γιατί έχουμε μάθει να ζούμε στη δυτική πλευρά του βουνού, εκεί που η σκιά είναι συνήθως. Όμως ο Θεός μπορεί να έχει πολύ μεγαλύτερα σχέδια για σένα. Και δεν μπορείς να λάβεις αυτά τα σχέδια παρά μόνο όταν ο λόγος του Κυρίου έρθει μέσα στην καρδιά σου. Αμήν. Θέλω να πω κάτι που πιστεύω για τους ανθρώπους του Θεού έχει μεγάλη σημασία. Στην πραγματικότητα η δύναμη της αμαρτίας σπάζει από τη ζωή ενός ανθρώπου όταν ο λόγος του Κυρίου έρθει μέσα στην καρδιά του. Όταν η αμαρτία δεν είναι απλά επιθυμία, αλλά όταν η αμαρτία είναι εμπειρία και στάση ζωής, είναι δύσκολο να σπάσει από την καρδιά του ανθρώπου. Γιατί ο άνθρωπος έχει μάθει να σκέφτεται έτσι, έχει μάθει να αντιδρά έτσι, έχει μάθει να ξεφεύγει από την πίεση με αυτόν τον τρόπο. Αισθάνεται πίεση από τη ζωή και η διέξοδος του είναι στην αμαρτία, γιατί έχει μάθει με αυτόν τον τρόπο. Η πονηρία έχει εισχωρήσει μέσα στο μυαλό του. Για να μπορεί ένας άνθρωπος πραγματικά να αλλάξει, πρέπει ο λόγος του Χριστού να έρθει μέσα στην καρδιά του. Όταν ο λόγος του Χριστού έρθει μέσα στην καρδιά του, τότε ο Κύριος μπορεί να τραβήξει έναν άνθρωπο από τον θάνατο και να τον φέρει στη ζωή. Μπορεί να τραβήξει έναν άνθρωπο από το σκοτάδι και να τον φέρει στο φως. Από την εξουσία του σατανά να τον επιστρέψει στον Θεό. Και αυτό είναι το έργο του Κυρίου. Βλέπετε, ο Θεός θέλει να ξέρουμε ότι ο Χριστός είναι ζωντανός. Και η παρουσία Του είναι ανάμεσά μας. Ο Κύριος είναι πραγματικά παρόν ανάμεσά μας, διά του Αγίου Πνεύματος, και θέλει να κινείται. Αν Εκείνος δεν κινείται ανάμεσά μας και δεν κινείται στη ζωή μας, τότε τα πράγματα δεν μπορούν να αλλάξουν. Δεν μπορούν να πάρουν τη μορφή του Θεού και δεν μπορούν να κινητοποιηθούν. Πρέπει ο Χριστός να εργαστεί. Αλληλούια, με το Άγιο Πνεύμα. Και αυτό που βασικά κάνει ο Κύριος με το Άγιο Πνεύμα είναι παίρνει το Λόγο Του και τον βάζει μέσα στην καρδιά μας. Θυμάστε, ο Χριστός διεκήρυξε και είπε ότι δεν ζει ο άνθρωπος μόνο με ψωμί, αλλά με κάθε λόγο που βγαίνει από το στόμα του Θεού. Και έχει σημασία να λάβουμε το λόγο που βγαίνει από το στόμα του Θεού. Όταν ο Κύριος επισκεφθεί τη ζωή ενός ανθρώπου και του μιλήσει προσωπικά, τότε ο διάβολος έχει χάσει την εξουσία του από αυτό το πρόσωπο. Γιατί σε αυτόν τον άνθρωπο έχει δοθεί πλήρως η δυνατότητα, όχι η υποχρέωση, η δυνατότητα να περπατήσει στο τέλειο θέλημα του Θεού. Αμήν. Καμιά φορά βλέπω τους ανθρώπους, το έχω πει πολλές φορές και μερικοί ντρέπονται να το πούν, ή αν ντρέπονται να το πούν σε μένα, ντρέπονται να το πούν, το λένε κρυφά στη γυναίκα μου. Τι κάνεις αδελφέ? Προσπαθώ. Ξέρετε, προσπαθούμε να είμαστε αυτό που θα έπρεπε να είμαστε από φυσικού μας. Και προσπαθούμε να κάνουμε αυτό που στην πραγματικότητα θα έπρεπε να γίνεται, να ρέει. Γι' αυτό προσπαθούμε και είμαστε στην προσπάθεια. Και επειδή είμαστε στην προσπάθεια, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε απογοητευμένοι, αισθανόμαστε μόνοι μας, οι άλλοι δεν μας βοηθάνε και διάφορα άλλα, έχουμε ενοχές. Είμαστε στην προσπάθεια. Όμως θέλω να σας πω κάτι. Μια εκκλησία, μια ομάδα ανθρώπων και κάθε πιστός ξεχωριστά δεν μπορεί να προχωρήσει μπροστά αν δεν έρχεται ο λόγος του Κυρίου. Μόνο ο λόγος του Κυρίου μπορεί να δώσει ζωή. Έρχεται μέσα στο σκοτάδι της ψυχής του ανθρώπου και δίνει ζωή. Σπάζει τα δεσμά. Και όλη η δύναμη για να περπατήσει στο λόγο του Κυρίου είναι μέσα στο λόγο του Κυρίου. Όταν δέχεσαι το λόγο του Χριστού, τότε κάτι αλλάζει. Και η επιθυμία του Κυρίου είναι να κινείται με το Άγιο Πνεύμα στις ζωές των ανθρώπων Του. Να επισκέπτεται τους ανθρώπους Του και να μιλάει μέσα στην καρδιά τους. Και όταν μιλήσει ο Κύριος μέσα στην καρδιά ενός ανθρώπου, τότε ζωή έρχεται. Η πνοή της ζωής του Θεού έρχεται μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Θυμάστε, λέει στο βιβλίο της Γένεσης, ότι ο Θεός είχε φτιάξει από πυλό τον πρώτον άνθρωπο, τον Αδάμ, και μετά φύσηξε στους μικτήρες του. Η μετάφραση του Βάμβα λέει πνοή ζωής, ίσως και αυτή που διαβάζω εγώ κάτι ανάλογο λέει, δεν το έχω κοιτάξει ακριβώς. Αλλά το κείμενο, το εβραϊκό κείμενο, αν μεταφράσεις ακριβώς τις λέξεις, λέει ο Θεός φύσηξε στους μικτήρες του πνεύμα και ζωή. Και όταν ο Θεός φύσηξε στους μικτήρες του πνεύμα και ζωή, αυτό που ήταν σκέτο πυλός, σκέτο χώμα, έλαβε ζωή από τον Θεό και έγινε ο άνθρωπος σε ψυχή ζωντανή.
και άρχισε να ζει ενώπιον του Θεού σε αυτή τη γη. Αμήν. Ο Χριστός είπε στο 6ο κεφάλαιο στο κατ' Ιωάννη Ευαγγέλιο, η σάρκα δεν ωφελεί ουδέν. Το πνεύμα είναι εκείνο το οποίο ζωοποιεί. Τα λόγια που εγώ λαλώ προς εσάς, πνεύμα είναι και ζωή είναι. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Και αλήθεια αναρωτιέμαι, έχεις σκεφτεί ποτέ πώς θα μπορούσες να ζήσεις για τον Κύριο χωρίς τον Κύριο? Πώς θα μπορούσες να περπατήσεις με τον Κύριο χωρίς τον Κύριο? Πώς θα μπορούσες? Πώς θα μπορούσες να περπατήσεις μαζί Του αν Αυτός δεν είναι μαζί σου? Αλληλούια. Πρέπει να ξέρουμε ότι ο Χριστός ζει. Και το σχέδιό Του είναι να μιλάει στις καρδιές των ανθρώπων Του. Δεν μιλάω για εμπειρίες σήμερα το πρωί. Άκουσαν τα αυτιά μου ή οτιδήποτε άλλο. Αν και ο Θεός μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Η ήχη είναι στην εξουσία του Κυρίου. Αλλά ο τρόπος του Θεού, ο ουσιαστικός τρόπος, ο χρησμένος τρόπος του Θεού, είναι να παίρνει το Λόγο Του και να τον βάζει έτοιμο μέσα στην καρδιά μας. Ο Λόγος του Κυρίου να έρχεται στην καρδιά των ανθρώπων Του. Και τότε ένας άνθρωπος του Θεού μπορεί να περπατήσει μαζί με τον Θεό. Κοιτάξτε, ο Δαβίδ μιλάει για όλους αυτούς που είναι υπονηρευόμενοι και στην πραγματικότητα τους καταργέται μπροστά στον Θεό. Δεν θα ασχοληθούμε σήμερα με αυτό. Προσεύχεται να τους δώσει σύμφωνα με τα έργα τους, να αποδώσει σε αυτούς την ανταμοιβή τους σύμφωνα με τα πονηρά έργα των χεριών τους. Επειδή δεν προσέχουν στις πράξεις του Κυρίου και στα έργα των χεριών Του, θα τους καταγκρεμίσει και δεν θα τους ανοικοδομήσει. Έτσι προσδιορίζει ότι η ζωή των ανθρώπων που δεν βλέπουν τα έργα του Κυρίου θα είναι να χαθούν. Αμήν. Και τώρα συνεχίζει την προσευχή του από το εδάφιο 6. Και λέει, ευλογητός ο Κύριος επειδή άκουσε την φωνή των δεήσεών μου. Και είναι στην αρχή λέει το εξής. Κύριε, μη σιωπήσεις. Μη σταματήσεις να μου μιλάς, γιατί αν δεν μου μιλάς θα είμαι σαν νεκρός. Και τώρα στο εδάφιο 6 λέει, ευλογητός ο Κύριος γιατί άκουσε την φωνή των δεήσεών μου. Που σημαίνει ότι αυτή η κραυγή του για προσωπική επικοινωνία με τον Κύριο ακούστηκε. Και επειδή ακούστηκε αυτή η κραυγή του, άκουσε την κραυγή των δεήσεών του, τώρα ο Δαβίδ αρχίζει να αναφέρει τι γνωρίζει ότι πρόκειται να συμβεί στη ζωή του, γιατί ο Κύριος εργάζεται σε αυτόν. Και λέει το εξής, ο Κύριος είναι η ασπίδα μου, η δύναμή μου και ασπίδα μου. Σε αυτόν έλπισε η καρδιά μου και βοηθήθηκα. Γι' αυτό αγαλίασε η καρδιά μου και με τις οδές μου θα τον υμνώ. Καθώς ο Κύριος μιλάει στην καρδιά μου, καθώς ξέρω ότι άκουσε την προσευχή των δεήσεών μου, ο Κύριος είναι η δύναμή μου. Ο Κύριος είναι η δύναμή μου. Αλληλούια. Ίσως πρέπει να το πεις αυτό. Ο Κύριος είναι η δύναμή μου. Ξέρετε, υπάρχει ένα πρόβλημα σε μας. Επειδή βιαζόμαστε να ζήσουμε το πνευματικό, το κάνουμε φυσικό. Το κάνουμε ψυχικό, ψυχολογικό, θρησκευτικό, θεολογικό και χάνουμε το πνευματικό. Γι' αυτό και όλο αλλάζουμε τα πράγματα. Παραδείγματος χάρη λέμε η δύναμη του λόγου μου. Έχετε ακούσει ποτέ, έχεις δύναμη στο λόγο σου. Η Γραφή λέει για τον Χριστό ότι όλα βαστάζονται στο λόγο της δύναμής σου. Αμήν. Δεν είναι η δύναμη του λόγου, είναι ο λόγος της δύναμης. Έτσι πολλές φορές πιστεύουμε το εξής. Η δύναμή μου είναι ο Κύριος. Η δύναμη που έχω είναι ο Κύριος. Αλλά ο Δαβίδ δεν λέει κάτι τέτοιο. Ο Δαβίδ λέει ο Κύριος είναι η δύναμή μου. Ο Κύριος, ένα άλλο πρόσωπο, είναι η δύναμή μου. Θέλετε να βρείτε ανίκητους ανθρώπους? Ανίκητους. Είναι μόνο οι άνθρωποι που ο Κύριος είναι η δύναμή τους. Και θέλω να πω για τα σχέδια του Θεού. Κανένας δεν μπορεί να προχωρήσει μέσα στα σχέδια του Θεού αν δεν κάνει τον Κύριο δύναμή του. Θυμάστε πόσο ξεκάθαρα ο Θεός το εργάστηκε στη ζωή του Παύλου. Θυμάστε όταν του είπε σου αρκεί η χάρις μου
Γιατί η δύναμή μου στην αδυναμία σου φανερώνεται τέλεια. Αμήν. Έτσι ο Παύλος από μόνος του ήταν αδύναμος. Ακούστε με σας παρακαλώ, έχει τεράστια σημασία αυτό. Πολλές φορές νομίζουμε ότι η διακονία είναι η ψυχολογική υποστήριξη των ανθρώπων που βρίσκονται κάτω από τη διακονία. Να τους τρομπάρουμε ψυχολογικά να λάβουν δύναμη. Και λέμε αυτό είναι διακονία. Να τους πούμε κάτι. Έλα, καλός είσαι. Έλα, κάτι θα γίνει. Έλα, θα βοηθήσει ο Θεός. Και να τους τρομπάρουμε ψυχολογικά ξανά και ξανά. Και όταν τους τρομπάρουμε ψυχολογικά ή αν από μικρούς τους μαθαίνουμε με αυτόν τον τρόπο, τότε πιστεύουμε ότι έχουμε βγάλει ανθρώπους που είναι ηγετικές προσωπικότητες. Θέλω να σας πω κάτι για τον Θεό. Ο Θεός δουλεύει με έναν ανάποδο τρόπο. Ακούστε με σας παρακαλώ. Ακούστε με, αν θέλετε να ζήσετε με τον Κύριο και να περπατήσετε με τον Θεό. Ο Θεός δουλεύει με έναν ανάποδο τρόπο. Ο Θεός κάνει έναν άνθρωπό του να γνωρίσει την αδυναμία του. Να έχει συνείδηση της αδυναμίας του. Δεν θέλουμε να έχουμε συνείδηση της αδυναμίας μας. Από μικρά παιδιά σκεφτόμαστε για τον εαυτό μας ότι είμαστε οι καλύτεροι, οι γρηγορότεροι, οι ομορφότεροι, οι εξυπνότεροι, με κάποιο τρόπο θα μας ξεχωρίσουν. Και όμως ο Κύριος όταν διαλέξει έναν άνθρωπο, αυτό που θα κάνει είναι θα τον φέρει σε συνείδηση της αδυναμίας του. Έχετε ακούσει για τα άλογα, αν σπάσει το πόδι τους, τα σκοτώνουν. Ο λόγος είναι ότι τα πόδια των αλόγων είναι πολύ λεπτά. Και αν σπάσει μια φορά το πόδι τους, μετά θα σπάει συνέχεια. Δεν μπορεί να σηκώσει αυτό το βάρος. Έτσι, αν σπάσει το πόδι τους, αν και θεραπεύεται, δεν είναι κάτι φοβερό, τα σκοτώνουν. Γιατί ξέρουν ότι θα σπάει συνέχεια. Και αυτό θα γίνεται ξανά και ξανά. Θέλω να σας πω κάτι για τον Κύριο. Ο Κύριος έχει ένα ιππικό που από μόνος του έχει σπάσει τα πόδια όλων των αλόγων του. Και όλα τα άλογα του Κυρίου έχουν σπασμένα και μπαταρισμένα πόδια. Η δύναμή τους είναι ο Κύριος. Η δύναμή μου είναι ο Κύριος. Η διακονία δεν είναι να χτίζει δυνατούς ανθρώπους. Η διακονία είναι κάτω από το χρήσμα του Θεού να χτίζεται κοινωνία των ανθρώπων με τον Θεό. Η διακονία δεν είναι η απάντηση στις ελλείψεις σου. Η διακονία δεν είναι η απάντηση σε κάθε ερωτηματικό σου. Η διακονία είναι να κτιστεί κοινωνία με τον Χριστό, έτσι ώστε ο Χριστός να είναι η απάντηση στις ελλείψεις σου. Ο Χριστός να είναι η απάντηση στα ερωτηματικά σου, η λύση στα προβλήματά σου, καθώς εσύ ζεις με τον Κύριο. Αμήν. Ο Δαβίδ λέει, ο Κύριος είναι η δύναμή μου. Αυτό σημαίνει, ακόμη και όταν εγώ ψυχολογικά είμαι πεσμένος, ο Κύριος είναι η δύναμή μου. Θα μου πεις πώς μπορεί να γίνει αυτό. Θα σου πω πώς μπορεί να γίνει. Ακόμη και όταν είσαι πεσμένος ψυχολογικά κάτω σαν νεκρός, ο λόγος του Κυρίου έρχεται στην καρδιά σου. Και όταν ο λόγος του Κυρίου έρχεται στην καρδιά σου, τότε δύναμη έρχεται σε σένα. Ο Κύριος είναι η δύναμή σου. Δεν είναι ο άνθρωπος που από μόνος του υπερνικάει. Πολλές φορές ακούω ανθρώπους που λένε το εξής. Λένε, η Γραφή λέει, τα πάντα δύναμε. Πρέπει να το λες στον εαυτό σου. Τα πάντα δύναμε. Τα πάντα δύναμε. Κάποιος είπε, γράψτε το στον καθρέφτη. Όταν ξυρίζεσαι κάθε πρωί να το διαβάζεις. Γράψτε το στον καθρέφτη του αυτοκινήτου σου. Αν και πολλοί δεν κοιτάνε τον καθρέφτη, αλλά τέλος πάντων γράψτε τον καθρέφτη του αυτοκινήτου σου. Να λέει τα πάντα δύναμε. Πρέπει να το λες συνέχεια στον εαυτό σου. Τα πάντα δύναμε. Τα πάντα δύναμε. Θέλω να καταλάβουμε κάτι. Την πραγματικότητα, την πνευματική πραγματικότητα του Λόγου του Θεού. Τα πάντα δίνεσαι από μόνος σου, αυθαίρετα. Δεν έχει καμία σχέση αυτό με το Λόγο του Θεού. Η Γραφή λέει τα πάντα δύναμε. Δια του Χριστού που με δυναμώνει. Αλλά ο Κύριος είναι αυτός που με δυναμώνει. Δεν είμαι εγώ που τρομπάρω δύναμη στον εαυτό μου, αλλά είναι ο Κύριος που με δυναμώνει. Αμήν. Και υπάρχουν πράγματα, υπάρχουν πιέσεις που κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να τις αντέξει παρά μόνο αν ο Κύριος είναι η δύναμή του. Και ο Θεός εργάζεται με αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε ο Κύριος είναι η δύναμή μου. Αυτός είναι η ασπίδα μου. Εγώ μέσα στην καρδιά μου, με την καρδιά μου έλπισα σε Αυτόν και βοηθήθηκα. Αλληλούια. Ο Κύριος με βοήθησε. Γι' αυτό αγαλίασε η καρδιά μου, σημαίνει έλαβε υπερβολική χαρά και με τις οδές μου θα τον υμνώ.
Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ο Κύριος. Ο Κύριος. Πιστεύω ότι πολλοί άνθρωποι του Θεού έχουμε ανάγκη από ένα άγγιγμα του Κυρίου. Να έρθει ξανά η συνείδηση, είμαι εδώ. Είμαι εδώ, είμαι μαζί σου. Ζω. Θυμάστε στην Παλαιά Διαθήκη, χαιρετούσε ένας τον άλλο και έλεγε ζει ο Κύριος και ζει η ψυχή μου. Θα σας πω ποιο είναι το πρόβλημα στην Καινή Διαθήκη με εμάς. Ζει η ψυχή μας. Ζει δεν ζει ο Κύριος. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είστε μαζί μου? Κι όμως ο Θεός θέλει να αγγίξει τους ανθρώπους του. Και θέλει να τους φέρει, να τους μάθει να ζουν με τον Χριστό. Θα μου πεις γιατί? Θα σου πω γιατί. Γιατί ο Κύριος έχει σχέδια για τους ανθρώπους του. Έχει να εκπληρώσει το θέλημα του Πατέρα του μέσα από τη ζωή των ανθρώπων του. Και στο τέλος του εδαφίου θα δούμε τι ο Κύριος λέει. Έτσι ο λόγος του Κυρίου έρχεται στην καρδιά μου. Ο Κύριος άκουσε την προσευχή μου. Γι' αυτό ο Κύριος είναι η δύναμη του λαού του. Αυτός είναι και η υπεράσπιση της σωτηρίας του χρησμένου του, του κάθε χρησμένου του. Ποιος υπερασπίζεται τον άνθρωπο του Θεού? Πολλές φορές ο Θεός δίνει χρήσμα, δίνει διακονία σε ανθρώπους, δίνει αποστολές σε ανθρώπους. Και καμιά φορά νομίζουμε ότι όταν λάβεις χρήσμα από τον Θεό θα είσαι από παλαμάκια σε παλαμάκια και από απονομή μεταλλίων σε απονομή μεταλλίων. Έτσι νομίζεις. Στην αρχή τουλάχιστον έτσι νομίζεις. Κι όμως όταν μπεις μέσα σε αυτό που έχει ο Θεός, υπάρχουν δυνάμεις που έρχονται εναντίον σου. Καμιά φορά λες η σωτηρία μου είναι να μην ζω σαν χρησμένος. Και πολλοί άνθρωποι του Θεού, αν δεν ζουν σαν χρησμένοι, είναι πολύ αγαπητοί. Αλλά όταν αρχίζουν να κινούνται στο χρήσμα του Κυρίου, όπου υπάρχει σάρκα, ξυνίζει. Θα μου πεις πώς το ξέρεις? Το βλέπω και από εδώ από τον Άμβονα καμιά φορά. Αλληλούια. Έτσι έχει σημασία να ξέρεις ότι υπάρχουν δυνάμεις που έρχονται εναντίον σου. Κι όμως κάποιος λέει, μα πώς θα ζήσω? Τι θα κάνω? Θα στέκομαι με αυτόν τον τρόπο? Θα είναι σαν να είμαι ενάντια στους ανθρώπους? Ο Δαβίδ λέει, ο Κύριος είναι η υπεράσπιση της σωτηρίας του χρησμένου του. Και αν ο Θεός σου έχει δώσει κάτι και σε έχει κινητοποιήσει μέσα στο έργο του, δεν υπάρχει τρόπος να το ζήσεις παρά μόνο σε κοινωνία με τον Κύριο. Αυτός είναι η δύναμη του λαού του και αυτός είναι η υπεράσπιση της σωτηρίας του χρησμένου του. Νομίζεις καμιά φορά ότι πάντοτε σύμφωνα με τη δική σου σκέψη, σύμφωνα με τον έλεγχο του νου σου, πάντοτε θα είσαι σε ασφάλεια? Θέλω να σας πω, δεν θα είσαι πάντοτε σε ασφάλεια. Θα μπεις και σε περιοχές που δεν τις ελέγχεις. Και θα μπορείς να σταθείς εκεί μόνο αν έχεις στενή επικοινωνία με τον Κύριο. Αν οδηγείσαι από το Πνεύμα του Θεού. Αν ο λόγος του Κυρίου είναι μέσα στην καρδιά σου. Καμιά φορά άνθρωποι του Θεού λένε, μα πού είναι η διακονία μου? Πού είναι η διακονία μου? Γιατί ο Θεός αργεί? Πρέπει να ξέρεις κάτι για τη διακονία. Η διακονία έχει ένα μεγάλο χρόνο προετοιμασίας. Μεγάλο χρόνο προετοιμασίας. Όσο πιο σπεσιαλίστας γιατρός θέλεις να γίνεις, τόσο πιο πολύ προετοιμασία έχει. Είναι η εξειδίκευση. Και ο Θεός όσο σχέδια έχει για σένα, τόσο θέλει να είναι σίγουρος ότι θα σε έχει εκπαιδεύσει ανάλογα. Τώρα θα μου πεις, ποια είναι η εκπαίδευση του Κυρίου? Θα με κάνει σπεσιαλίστα σε κάποιο χάρισμα? Η βασική εκπαίδευση του Κυρίου είναι να σε μάθει ό,τι κι αν συμβαίνει να στρέφεσαι σε Αυτόν. Ό,τι κι αν συμβαίνει να στρέφεσαι σε Αυτόν. Έχω δει ανθρώπους του Θεού που δεν μπορούν στη θλίψη τους να είναι με τον Κύριο. Έχω δει ανθρώπους του Θεού, μόλις πιεστεί η ψυχή τους ή θλιφθούν, στρέφονται στην αμαρτία για να φύγουν από την πίεση. Έχω δει ανθρώπους του Θεού, και αυτό είναι πιο κυρίαρχο, είναι οι περισσότεροι, που δεν μπορούν στη χαρά τους να είναι με τον Κύριο. Μπορούν όταν είναι κατά από πίεση, είναι συνεχώς σε προσευχές και εξήτηση του Κυρίου, αλλά όταν πετύχουν, όταν φτάσουν εκεί που θεωρούν ότι τώρα είναι κάτι ένδοξο και σημαντικό, τότε δύσκολα κρατάνε τη σχέση τους με τον Κύριο. Έχω ακούσει πολλές φορές, και μιλάω για το περιβάλλον που ζούμε, για ανθρώπους που έχασαν πολλά λεφτά και ζήτησαν τον Κύριο. Αλλά πολύ σπάνια μπορείς να ακούσεις για ανθρώπους που έπιασαν πολλά λεφτά και ζήτησαν τον Κύριο. Και το σχέδιο του Θεού είναι να εκπαιδεύσει τους ανθρώπους του.
Καμιά φορά νομίζουμε ότι θα είμαι αφιερωμένος μόνο όσο είμαι στο σκοτάδι. Θυμάμαι, ήμουν στρατιώτης, μόλις είχα πιστέψει στον Κύριο και καθώς ζούσα με τον Κύριο, έκανα τα πρώτα μου βήματα μαζί με τον Χριστό. Ήταν ταυτόχρονα και η πρώτη περίοδος της ζωής μου που ήμουν μακριά από το σπίτι μου. Και ήταν 100% το σχέδιο του Κυρίου να βρεθώ μακριά από το σπίτι μου για να ζω με τον Κύριο. Και ο Χριστός ήταν η μάνα μου, ο πατέρας μου, τα αδέλφια μου, ήταν τα πάντα. Κάθε βράδυ πήγαινα στον Κύριο, έχω πει και άλλες φορές διάφορες ιστορίες που μου συνέβηκαν, πήγαινα στον Κύριο και προσευχόμουν στον Θεό, εξητούσα το πρόσωπό Του. Και μάθαινα να περπατάω με τον Κύριο. Όλα αυτά τα χρόνια, γιατί όλους αυτούς τους μήνες, κάπου 18 μήνες έκανα μακριά από το σπίτι, είχα μέσα στην καρδιά μου πάντοτε, μέσα στην ψυχή μου, ένα φόβο. Ένα φόβο που έλεγε το εξής: είσαι κάτω από πίεση. Γι' αυτό ζητάς το Θεό. Όταν θα πας στο σπίτι σου θα τα ξεχάσεις όλα. Παρ' όλα αυτά ήμουν κάτω από πίεση και ζητούσα το Θεό. Και ζητούσα τον Κύριο. Δεν μπορούσα, αν δεν κρεμόμουν από τον Κύριο, δεν μπορούσα. Και αυτό συνέβαινε ξανά και ξανά, ξανά και ξανά. Λίγο πριν απολυθώ, ενώ όλο αυτό περνούσε, μια μέρα, καθώς στεκόμουν και εξητούσα τον Κύριο, άρχισα να μελετάω τη γραφή μου. Και καθώς άρχισα να μελετάω τη γραφή μου, γύρισα και άρχισα να διαβάζω το 8ο κεφάλαιο της προς Ρωμαίους επιστολής. Και διαβάζοντας εκεί, στο 8ο κεφάλαιο, σιγά σιγά έφτασα στο τέλος. Και τότε διάβασα: επειδή είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχές, ούτε δυνάμεις, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε ύψωμα, ούτε βάθος, ούτε κάποια άλλη κτήση θα μπορέσει να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού, η οποία υπάρχει στον Ιησού Χριστό, τον Κύριό μας. Και ενώ αυτό το εδάφιο το είχα διαβάσει τόσες φορές, εκείνη την ημέρα όταν το διάβασα, το Πνεύμα του Θεού ήταν σαν να το σφράγισε μέσα στο πνεύμα μου και μου έδωσε μια μαρτυρία: θα ζήσεις μαζί μου ακόμη και όταν γυρίσεις στο σπίτι σου και δεν θα έχεις ανάγκη από τίποτα. Θα ζήσεις μαζί μου. Και αυτό ήρθε μέσα στην καρδιά μου. Και το σχέδιο του Θεού για κάθε άνθρωπο του είναι να τον μάθει να κρέμεται, να εξαρτάται από τον Κύριο σε κάθε περίοδο της ζωής του, σε κάθε κατάσταση της ψυχής του. Αλληλούια. Εσύ έχεις μια πάνω, μια κάτω. Είναι έτσι. Ο Χριστός είναι ο ίδιος όμως. Ο Χριστός είναι ο ίδιος. Αλληλούια. Δεν αλλάζει ποτέ. Αλληλούια. Ο Χριστός είναι χρησμένος. Είναι ο ίδιος. Η παρουσία του Θεού ρέει από πάνω του. Η νίκη του Θεού. Η ευλογία του Θεού ρέει από πάνω του. Και όλα αυτά ο Δαβίδ τα λέει για να φτάσει στο τελευταίο εδάφιο και να δώσει μια διακήρυξη για το τι πρόκειται ο Κύριος να κάνει με τους ανθρώπους που θα ζήσουν με το Λόγο του Θεού. Τι θα κάνει ο Κύριος με τους ανθρώπους που θα λαμβάνουν Λόγο από τον Θεό, δεν θα στηρίζονται στις δυνάμεις τους, αλλά ο Κύριος θα είναι η δύναμή τους. Ω Κύριε, να, τι πρόκειται να συμβεί, 28ος Ψαλμός. Σώσε τον λαό σου. Ο Θεός θα φέρει σωτηρία, που σημαίνει αποκατάσταση από κάθε πρόβλημα στη ζωή των ανθρώπων του. Είστε μαζί μου? Κύριε, σώσε το λαό σου. Η σωτηρία στη Γραφή δεν είναι μόνο θα πάω στον ουρανό, αλλά είναι αποκατάσταση από κάθε κακό. Η θεραπεία είναι κομμάτι της σωτηρίας. Ο αγιασμός, σύμφωνα με το 2ο κεφάλαιο προς Εφεσίους επιστολή, είναι κομμάτι της σωτηρίας. Τώρα δεν είναι ώρα να το εξηγήσουμε. Κάποτε θα έχουμε τέτοιες συναθρήσεις που θα κάνουμε ένα διάλειμμα, να κάνουμε ένα κήρυγμα και μετά θα συνεχίζουμε. Κουνάτε το κεφάλι, ιστορία αμήν σημαίνει. Αλληλούια. Έτσι στη Γραφή η σωτηρία είναι αποκατάσταση από κάθε τι. Κύριε, σώσε το λαό σου. Αλληλούια. Και αυτό που θα κάνει ο Θεός είναι θα σώσει τους ανθρώπους του. Όλοι έχουμε πάνω μας, είμαστε αγκιστρωμένοι από προβλήματα, από ανάγκες, από χτυπήματα, από ελλείψεις, από θλίψεις, από πειρασμούς, από πιέσεις, από όλα τα κακά που έρχονται μέσα από αυτή τη ζωή. Κι όμως ένας άνθρωπος που περπατάει και ο λόγος του Κυρίου έρχεται στην καρδιά του, ο Θεός θα τον σώσει. Και θα τον σώσει σημαίνει θα τον βγάλει από το να υπάρχει ο κίνδυνος του κακού.
θα τον φέρει στο σημείο της ασφάλειας. Κύριε, σώσε τον λαό σου. Δεύτερον, Κύριε, ευλόγησε την κληρονομιά σου. Και ο Κύριος, ξέρετε, με το πρώτο ο Κύριος θα σώσει το λαό του. Ο Κύριος θα αποκαταστήσει το αρνητικό που υπάρχει στη ζωή μας. Και από εδώ και πέρα αρχίζει το θετικό του Θεού. Και το θετικό είναι 3 πράγματα. Ευλόγησε την κληρονομιά σου, Κύριε. Ο Θεός θα ευλογήσει την κληρονομιά του και σύμφωνα με το Λόγο του Θεού υπάρχουν δώρα από τον Θεό που είναι κληρονομιά μας και που όλα στην πραγματικότητα τα ονόματα του Κυρίου είναι κληρονομιά μας. Έτσι ώστε ο Θεός θα ευλογήσει τους ανθρώπους Του. Θα δώσει πράγματα στη ζωή μας που είναι τα δώρα Του σε μας, που τα έχουμε κερδίσει, που τα λαμβάνουμε διά του Ιησού Χριστού. Και ο Θεός θα ευλογήσει την κληρονομιά Του. Και θέλω να σου πω ότι ο Θεός σκοπεύει να σε αποκαταστήσει από αυτό που περνάς. Ο Θεός σκοπεύει να σε σώσει από αυτό το οποίο έρχεσαι. Αμήν. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι ο Θεός σκοπεύει να προσθέσει στη ζωή σου. Ο Θεός σκοπεύει να χαρίσει στη ζωή σου. Να ξέρεις ότι ο Θεός σκοπεύει να σε ευλογήσει. Και θα σε επισκεφτεί ο Κύριος με τέτοιους τρόπους που ο λόγος του κάποια στιγμή θα έρθει στην καρδιά σου και θα σου πει σήκωσε τους πασάλους σου και βάλ τους πιο μακριά. Γιατί εγώ εκτείνω τα όρια σου για να μπορέσεις να χωρέσεις όλα όσα εγώ έχω για σένα. Και ο Κύριος σκοπεύει να προσθέσει στη ζωή σου. Θέλω να το πω άλλη μια φορά. Ο Κύριος σκοπεύει να προσθέσει στη ζωή σου. Αλληλούια. Η πρόσθεση είναι στα χέρια του Κυρίου όπως και ο πολλαπλασιασμός. Η πρόσθεση είναι στα χέρια του Κυρίου. Και ο Κύριος σκοπεύει να σου δώσει. Ο Κύριος σκοπεύει να σου δώσει δώρα, να σου χαρίσει πράγματα. Και να γίνουν δικά σου πράγματα που δεν τα εργάστηκες, αλλά τα έλαβες ευλογία από τον Κύριο. Γιατί ο Θεός ευλογεί την κληρονομιά Του. Και ο Χριστός σκοπεύει να ευλογήσει τους ανθρώπους που ζουν μαζί Του, που περπατάνε μαζί Του, που λαμβάνουν το Λόγο Του στην καρδιά τους. Ο Κύριος θα προσθέσει στη ζωή σου. Και επίσης συνεχίζει. Δεύτερο, μέσα στο περιβάλλον του θετικού. Και πείμανε τον λαό σου. Πείμανε τους. Αλληλούια. Και αυτό είναι τόσο σημαντικό. Που σημαίνει ότι ο Κύριος, καθώς βάζει το Λόγο Του μέσα στην καρδιά σου, θα σε μάθει να περπατάς στους δρόμους Του. Θέλω να πω κάτι. Όσο προχωράμε, τόσο το κύβδηλο, το ψεύτικο, το μη γνήσιο, πώς λέμε το μη γνήσιο? Το πλαστό. Ναι, το ελληνικό ψάχνω, το fake το σκέφτομαι κι εγώ. Ευχαριστώ. Το κάλπικο. Ποιος το είπε? Το κάλπικο γίνεται όλο και πιο δύσκολο. Μπορείς να δεις σήμερα έναν άνθρωπο που να μοιάζει σαν να είναι ευλογημένος, γιατί μετράει την ευλογία με υπάρχοντα. Ο κόσμος μας, ο πολιτισμός μας σήμερα μετράει την ευλογία με υπάρχοντα. Θέλω να πω κάτι. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πολλά χρήματα, αλλά δεν είναι πλούσιοι. Πλούσιος είναι κάποιος που έχει λάβει την ευλογία του Θεού μέσα στο πνεύμα του. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι πλούσιοι και δεν έχουν πολλά χρήματα. Η ευλογία είναι μέσα στο πνεύμα ενός ανθρώπου. Και ο Θεός προσθέτει και ευλογεί. Και αυτή η ευλογία θα φανεί και στη ζωή. Αμήν. Και αυτό μπορούμε να τον μπερδέψουμε. Μπορείς να δεις κάποιον έτσι. Μα κοίτα τον τρόπο ζωής του. Μοιάζει να είναι πιο ευλογημένος από το δικό σου τρόπο ζωής. Και καμιά φορά οι άνθρωποι του Θεού είναι μεγάλα κορόιδα. Μεγάλα κορόιδα. Ένα ψευτοπεριοδικό διαβάζουν που κανένας από τον κόσμο δεν τα πιστεύει και αυτοί χάνουν την πίστη τους. Με καταλαβαίνετε τι λέω? Δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι όταν ο λόγος του Κυρίου έρχεται μέσα στην καρδιά ενός ανθρώπου, θα έρθει η ώρα που ο άνθρωπος αυτός θα ξεχωρίσει οπωσδήποτε από τους ανθρώπους του κόσμου. Και αν θα σου φανεί περίεργο, το ξεχωριστό δεν θα είναι η ευλογία, αλλά το ξεχωριστό είναι ότι στην καρδιά ενός ανθρώπου θα έρθει η ποίμανση του Κυρίου. Θα τους ποιμάνει ο Κύριος. Σημαίνει θα τους μάθει να περπατάνε στους δρόμους Του. Θα τους μάθει να Τον ακολουθούν.
Αλληλούια. Και μην νομίζεις ότι το Ευαγγέλιο είναι προσδιορισμένο απλά κάποιος μερικά πράγματα από τον Θεό και μερικοί το προσδιορίζουν σε υλικά αγαθά. Ο Κύριος θα μας ευλογήσει με υλικά αγαθά. Ο Θεός, θέλω να το πω αυτό και να μην το κρύψω, ευλογεί με υλικά αγαθά. Αλλά δεν είναι το κέντρο του Ευαγγελίου αυτό. Ούτε είναι το κέντρο του θελήματος του Θεού. Υπάρχουν ευλογίες που δεν είναι υλικές αλλά πνευματικές. Αλλά θέλω να πω ακόμη κάτι περισσότερο. Ακόμη και η σωτηρία σου δεν είναι το κέντρο του Ευαγγελίου. Το κέντρο του Ευαγγελίου είναι η δόξα του Θεού και η εκπλήρωση του θελήματός του. Είστε μαζί μου? Το κέντρο του Ευαγγελίου είναι η δόξα του Θεού και η εκπλήρωση του θελήματός του. Έτσι ο Θεός θα τους ποιμάνει τους ανθρώπους του. Και αυτό σημαίνει ότι καθώς ο λόγος του έρχεται μέσα στην καρδιά τους, δεν θα είναι μόνο λόγια που θα φέρουν νίκη πάνω στο διάβολο, θα τους σώσει ο Κύριος. Δεν θα είναι μόνο λόγια που θα τους μιλήσει για ευλογίες, θα τους ευλογήσει ο Κύριος, οι υποσχέσεις του Θεού. Αλλά τα λόγια του Κυρίου, καθώς έρχονται μέσα στην καρδιά των ανθρώπων του, θα αρχίσουν να μορφώνουν την καρδιά τους. Θα τους ποιμάνει ο Κύριος. Σημαίνει θα τους πλάσει έτσι όπως Αυτός θέλει να είναι. Θα τους κάνει να περπατάνε στους δικούς του τους δρόμους. Αλληλούια. Είστε μαζί μου? Ο Θεός εργάζεται και γι' αυτό έρχεται ο λόγος του Κυρίου μέσα στις καρδιές των ανθρώπων του, για να αλλάξει το πνεύμα τους και να τους ποιμάνει ο Κύριος. Το ότι ο Κύριος είναι ο ποιμένας μας δεν είναι μια θεολογική δήλωση, έτσι, για εσωτερική κατανάλωση, αλλά είναι μια πνευματική πραγματικότητα. Δεν είναι κάτι δεδομένο στο παρελθόν, αλλά είναι κάτι πραγματικό που συνεχώς ενεργείται στη ζωή μας. Ο Κύριος μας ποιμένει, μας μαθαίνει να τον ακολουθούμε, να περπατάμε στους δρόμους του. Αμήν. Και ο Θεός αυτό το κάνει μέσα στην καρδιά μας, μέσα στο πνεύμα μας, και αυτό βγαίνει προς τα έξω, καθώς επηρεάζει το χαρακτήρα μας, την νοοτροπία μας, το ταπεραμέντο μας, τη σκέψη μας, τα συναισθήματά μας, κάθε τι, τις δράσεις μας και τις αντιδράσεις μας επηρεάζει και μας μορφώνει έτσι όπως εκείνος θέλει. Και στο τέλος ύψωσέ τους μέχρι τον αιώνα. Ύψωσέ τους μέχρι τον αιώνα. Και θα έρθει μία στιγμή που ο Θεός θα πάρει τους ανθρώπους του και θα τους υψώσει. Τους ανθρώπους που λαμβάνουν το λόγο του Κυρίου, ο Θεός θα τους υψώσει. Μη σου φανεί καθόλου περίεργο αν δεις ανθρώπους του Θεού να είναι άρχοντες. Μη σου φανεί καθόλου περίεργο αν δεις ανθρώπους του Θεού να είναι κύριοι. Μη σου φανεί καθόλου περίεργο αν δεις ανθρώπους του Θεού να είναι αρχηγοί. Μη σου φανεί καθόλου περίεργο αν δεις ανθρώπους του Κυρίου να στέκονται στις θέσεις της εξουσίας. Αλλά θέλω να πω κάτι. Ο Θεός δεν χτίζει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων του αυτή τη φιλοδοξία. Ο Θεός ετοιμάζει τους ανθρώπους του έτσι όπως θέλει και τους φτιάχνει μέσα τους να είναι άρχοντες, μέσα τους να είναι κύριοι, μέσα τους να είναι αρχηγοί, να ζουν με το ηγετικό πνεύμα πάνω τους. Και όταν θα έρθει η ώρα, ο Κύριος απλά θα τους ξεχωρίσει σε αυτή τη γη, ακόμη και στην συνείδηση των ανθρώπων. Θα τους υψώσει και θα τους χρησιμοποιήσει για τη δόξα του. Πολλές φορές πιστεύουμε για τη δόξα του Θεού στη ζωή ενός ανθρώπου. Αλήθεια. Ο Χριστός μπορεί να σε επισκεφθεί και να σε σώσει, να σε θεραπεύσει, να σε ελευθερώσει. Μπορεί να τα κάνει όλα μαζί μέσα σε μία στιγμή. Μέσα σε μία στιγμή. Ό,τι θέλει μπορεί να κάνει ο Κύριος. Ό,τι θέλει μέσα σε μία στιγμή. Θυμάμαι κάποτε έναν νεαρό. Είχε έρθει στην εκκλησία που μεγαλώσαμε και έδωσε τη μαρτυρία του. Και είπε το εξής. Είπε, ήμουνα μέσα στις εξαρτήσεις. Δεν θέλω να λέω περισσότερα τώρα. Και ζητούσα από τη γιαγιά μου χρήματα όλη την ώρα για να τα δαπανώ στις εξαρτήσεις μου. Και η γιαγιά μου είπε μια φορά το εξής. Θα σου δίνω χρήματα για τις εξαρτήσεις σου, εάν δεχθείς πρώτα να σου πληρώσω το εισιτήριο και να πας αυτή τη συνάθρηση. Και ήταν μακριά μια συνάθρηση, μια σταυροφορία. Να πας μία φορά και να ακούσεις εκεί, να βρεθείς εκεί, να ακούσεις το λόγο του Θεού. Και αυτός ο νεαρός είπε, δεν είναι και τόσο δύσκολο. Μια φορά θα πάω, και μετά μου είπε θα με πληρώνει με το μήνα. Και έφυγε και πήγε στη συνάθρηση και κάθισε πίσω-πίσω.
και είπε απλά η υποχρέωσή μου είναι όλα να τελειώσουν, να πω πήγα και έχω ξεχρεώσει με τη γιαγιά. Η γιαγιά θα με φροντίζει. Και στο τέλος της συνάθρησης έγινε ένα κάλεσμα και ο νεαρός αυτός είπε το εξής. Είπε, τους κοιτούσα που πήγαιναν μπροστά. Και έλεγα, μα τι κάνω, λεφτή, δεν υπήρχε τίποτα, δεν με είχε αγγίξει τίποτα από ό,τι είχε συμβεί. Και ξαφνικά μια δύναμη ήρθε πίσω από την πλάτη μου. Με έπιασε και με έσπρωξε μπροστά. Και βρέθηκα μπροστά. Όταν βρέθηκα μπροστά, χάθηκα στην παρουσία του Θεού. Όταν σηκώθηκα, ήταν μερικοί άνθρωποι εκεί και σκούπιζαν. Είχαν όλοι φύγει. Είχαν όλα τελειώσει. Και απλά με είχαν αφήσει εκεί. Κανείς δεν με σκούνταγε, κανείς δεν με πείραζε από αυτό που είχα βρεθεί. Όταν σηκώθηκα, ήμουν ένας εντελώς καινούριος άνθρωπος. Δεν ξαναστράφηκα ποτέ στις εξαρτήσεις μου. Ούτε ποτέ ήρθαν στο μυαλό μου. Ήμουν ένας τελείως καινούριος άνθρωπος. Η δύναμη του Κυρίου είχε έρθει πάνω του. Η δόξα του Θεού είχε φανερωθεί σε αυτόν. Και είναι αλήθεια ότι το σχέδιο του Χριστού είναι μέσα από τη διακονία του Ευαγγελίου να φανερώσει τη δόξα του Θεού στις καρδιές των ανθρώπων. Αλλά θέλω να πω ακόμη κάτι. Αυτό δεν είναι το ανώτερο. Πιστεύω ότι ο Θεός σκοπεύει να φανερώσει τη δόξα του στην κοινωνία. Και δεν μιλάω για αριθμούς, να το πω ως εξής. Εάν σε μια περιοχή η πλειοψηφία είναι αναγεννημένη, αυτό δεν σημαίνει ότι η δόξα του Θεού έχει επικρατήσει. Δεν μιλάω γι' αυτό. Μιλάω τα σχέδια του Θεού και το θέλημα του Θεού να εκπληρωθούν στην περιοχή αυτή. Και ο Θεός σκοπεύει να φανερώσει τη δόξα του με αυτόν τον τρόπο. Και ο μόνος τρόπος για να το κάνει αυτό είναι να προετοιμάσει ανθρώπους και κάποια στιγμή να τους υψώσει. Να τους υψώσει. Η Γραφή λέει ταπεινωθείτε κατά από το κρατεό χέρι του Θεού για να σας υψώσει στο δικό του καιρό. Και αυτό είναι το σχέδιο του Κυρίου. Γι' αυτό ο Θεός μαθαίνει ανθρώπους να λαμβάνουν το λόγο του σε κάθε εποχή και σε κάθε ψυχολογική κατάσταση. Στο σκοτάδι και στο φως, στον πλούτο και στη φτώχεια, στη χαρά και στη θλίψη, στην πίστη και στην αμφιβολία να λαμβάνουν το λόγο του. Και ο Θεός τους ετοιμάζει και τους ετοιμάζει γιατί θα έρθει μια στιγμή που θα είναι εύχριστα εργαλεία στα δικά του τα χέρια και ο Κύριος θα κάνει ό,τι θέλει μαζί τους. Αλληλούια, ήρθε ο Λόγος του Θεού να έρθει μέσα στην καρδιά μας. Θα ήθελα να σηκωθούμε για λίγο και να σταθούμε στην παρουσία του Κυρίου. Θα ήθελα να δώσουμε χώρο στον Κύριο να εργαστεί στην καρδιά μας. Αλληλούια, αλληλούια.